Για ποιον χτυπάει καμπάνα. Επιμέλεια παραγωγή Διονύσης Μακρύς. Χαίρετε καλοί μου χριστιανοί, χαίρετε καλοί μου φίλοι. Καθυστερήσαμε μια μέρα την εκπομπή, αλλά αυτά έχουν τα lockdown και οι ώρες περιορισμού που έχει θέσει η κυβέρνηση για να αποφύγουμε τις δυσκολίες που επιφέρει αυτή η ασθένεια, κορονοϊός. Τελικά τα κατάφερε ο Γιώργος σήμερα και γράφουμε την εκπομπή. Θα αρχίσω λοιπόν σήμερα από το μήνυμα που μας έρχεται από τη μακρινή Αριζόνα, από το μοναστήρι του Αγίου Αντωνίου, το μοναστήρι του Αγίου Εφραίμ. Γιατί ο γέροντας Εφραίμ της Αριζόνας είναι Άγιος, έχει καταταχθεί ήδη στις ψυχές των ανθρώπων και παρουσιάζεται. Παρουσιάστηκε λοιπόν σε μια πνευματική του κόρη, η οποία δεν κοιμόταν, ήταν μαζί με την νύφη της και καθόντουσαν στο σαλόνι του σπιτιού. Τότε παρουσιάστηκε ο Άγιος στην πεθερά, δηλαδή στην πνευματική του κόρη, και της είπε ορισμένα πράγματα. Ήταν πάρα πολύ λυπημένος. Της μίλησε λοιπόν για μετάνοια. Το γεγονός αυτό σημειωτέων το επιβεβαίωσε και το μοναστήρι του Αγίου Αντωνίου. Μίλησε για 3 φορές για μετάνοια και της είπε ότι ο Χριστός είναι πάρα πολύ θυμωμένος. Γιατί δεν υπάρχει μετάνοια, γιατί ο κόσμος έχει ξεφύγει. Και έχουμε ξεφύγει όλοι μας. Αυτή είναι η αλήθεια. Της είπε λοιπόν για πράγματα πολύ κακά που έρχονται, εάν δεν μετανοήσουμε. Σήμερα περιμένουμε τους ειδικούς να μας σώσουν, ενώ ο Χριστός είναι αυτός που σώζει. Συζητούσα σήμερα με κάποιον φίλο το μεσημέρι και ακριβώς περιέγραφε την κατάσταση και μιλούσαμε για την κατάσταση που υπήρχε πρώτης εποχής του Νόε. Αυτή την κατάσταση περιέγραψε και ο γέροντας σε αυτή την πνευματική του κόρη. Ότι οι άνθρωποι είναι σκληροί, απότομοι, δεν έχουν έλεος στις σχέσεις μεταξύ τους. Έχουν προβλήματα τα οποία δεν τα διοχετεύουν προς την πηγή της επίλυσης που είναι ο Χριστός μας, ο Κυριός μας. Αλλά προσπαθούν με διάφορους άλλους τρόπους να τα επιλύσουν μόνοι τους, μπερδεύοντας ένα κουβάρι στο οποίο δεν βρίσκεις άκρη. Και στο τέλος τους τρώει ο δράκος. Για να πάμε στο μύθο του Θησέ με το Μινόταυρο. Τους τρώει ο Μινόταυρος. Γιατί δεν μπορούν να βγουν έξω και να σωθούν. Έτσι είμαστε εμείς, τυλιγμένοι σαν ένα κουβάρι άνθρωποι, ανελεήμονες, χωρίς ίχνος φιλεσπλαχνίας, άσπλαχνοι τελείως. Και στις μεταξύ μας σχέσεις. Ξέρετε, πολλά το τελευταίο καιρό, τώρα με την αρχή της Σαρακοστής, πολλά χριστιανικά ζευγάρια, χριστιανικές οικογένειες άρχισαν να νιώθουν ξαφνικά πειρασμούς. Είναι οι πειρασμοί για να χαλάσει μεγάλη Σαρακοστή, η Σαρακοστή των Χριστουγέννων. Ενοχλείται από την νηστεία ο έξω από εδώ. Ενοχλείται από την προσευχή και προσπαθεί με 1002 τρόπους να δημιουργήσει πειρασμούς μέσα στα σπίτια των χριστιανών, έτσι ώστε να τους αποσπάσει από την νηστεία και την προσευχή. Τι είχε πει ο Χριστός μας για
για τη γενεά να πορεύεται με την νηστεία και την προσευχή. Μεγάλο πράγμα η νηστεία, και ειδικά όχι η νηστεία ως αποχή των τροφών από τις τροφές, αλλά η νηστεία πνευματική, να κρατάς τη γλώσσα σου, να μην κατακρίνεις, να αγαπάς τον πλησίον. Αυτή είναι η πραγματική νηστεία. Να βλέπεις το δυστυχισμένο και να μπορείς να τον βοηθάς, και ακόμη και από το ειστέρημά σου. Εκεί έχει μεγάλη αξία. Είμαστε όμως χριστιανοί σήμερα? Τα κάνουμε, τα ακολουθούμε όλα αυτά? Δεν ακολουθούμε τίποτε. Γι' αυτό μας έχει κυριεύσει ο φόβος. Ο μακαριστός Μητροπολίτης Βλωρίνης Αυγουστίνος έλεγε ότι οι χριστιανοί δεν έχουν φόβο. Ποιος είναι ο φόβος των χριστιανών? Αφού έχουμε την αιωνιότητα, έχουμε τον Χριστό, έχουμε τους φίλους μας, όπως λέει ο Άγιος Ισαάκ. Όποιος δεν έχει, λέει, φίλο στον ουρανό, πώς θα τον δεχτεί ο ουρανός? Γι' αυτό λέει ο Χριστός, είμαι ο φίλος σας και ο αδελφός σας. Έχουμε τη λύση, έχουμε τον ειδικό των ειδικών, το Χριστό. Και όμως περιμένουμε να σωθούμε από τα εμβόλια, από όλα αυτά, από τα lockdown, να απομονωθούμε όλοι μας, από τη μάσκα και όλα αυτά τις αποφάσεις και τις πράξεις που προβαίνει εκάστοτε κυβέρνηση προκειμένου να διασώσει το σύστημα υγείας, όχι τον άνθρωπο. Γιατί αν ήθελε χριστιανοί μου, αν ήθελαν οι κυβερνήσεις, να μην πούμε μόνο για την ελληνική, να διασώσουν τον άνθρωπο, θα είχαν πάρει μέτρα πολύ καιρό πριν, δεκάδες χρόνια πριν. Μέτρα απαγόρευσης στη διατροφική αλυσίδα που μας ταΐζουν με δηλητήρια. Ξέρετε ότι 300.000, όπως λέει ο φίλος μου ο Γιάννης, ο Αραβανής, ο κτηνίατρος, που κάνει μεγάλη και σπουδαία έρευνα πάνω σε αυτά τα θέματα της διατροφής, 300.000 προϊόντα που πλασάρονται στα σούπερ μάρκετ της γειτονιάς είναι ακατάλληλα για τον άνθρωπο και ανέλεγκτα, δεν έχουν ελεγκτεί. Γιατί έχουν γενετικές ουσίες επικίνδυνες που δημιουργούν όγκους, Πάρκινσον, Αλτσχάιμερ και όλα τα συναφή. Νοιάστηκε ποτέ καμιά κυβέρνηση για να ελεγχθούν αυτές οι τροφές? Και μην πάμε στην Αμερική. Στην Αμερική είναι ακόμη χειρότερο. Ακόμη χειρότερο το θέμα της διατροφής. Μας δηλητηρίαζαν λοιπόν εδώ και δεκαετίες, και μετά, όπως λέει ο Γιάννης ο Αραβανής και το γράφουμε στο στήλο της Ορθοδοξίας, έρχονται οι ασθένειες. Γιατί αδυνατεί το ανοσοποιητικό σύστημα του ανθρώπου. Με αποτέλεσμα να προκαλούνται οι ασθένειες, να τον βρίσκουν αδύναμο και να τον χτυπούν. Γι' αυτά δεν νοιάστηκε καμιά κυβέρνηση. Ούτε νοιάζονται. Δεν υπάρχει κανένας έλεγχος. Γλυκαντικές, λέει, ουσίες, ή ακόμη και αυτά που λένε τα προϊόντα, τα σκευάσματα που βάζουν για ενίσχυση του οργανισμού, βιταμίνες και τέτοια, είναι ανεξέλεγκτα. Αυτά ισχυρίζεται ο κύριος Αραβανής. Είναι ανεξέλεγκτα στο τι περιέχουν μέσα. Και είναι τεχνητά, κατασκευασμένα δηλαδή. Δεν είναι βιταμίνες που μπορείς να τις πάρεις από το φυσικό περιβάλλον. Δυστυχώς. Έχουμε καταντήσει πειραματόζωα εδώ και χρόνια, και με αποτέλεσμα να έρχονται οι πανδημίες. Οι πανδημίες έρχονται λόγω της αμετανοησίας μας. Λόγω της τάσης να απομακρυνόμαστε συνεχώς από το Θεό για να εξυπηρετούμε τι? Την περηφάνεια μας, τον εγωισμό μας δηλαδή, και κυρίως τα πάθη μας. Για τα πάθη αυτά μιλήσαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, και σε αυτή την εκπομπή θα πρέπει να συνεχίσουμε να μιλήσουμε ότι τα ανδρόγυνα να προσέχουν. Γιατί το πάθος μεταξύ, τα παραφύσινα αμαρτήματα στα ανδρόγυνα δημιουργούν προβλήματα στα παιδιά.
Και μετά λέμε γιατί φωνάζουν τα παιδιά, γιατί πήρε αυτό το δρόμο το γιος μου ή η κόρη μου. Γιατί δεν ακούν. Γιατί εμείς φταίμε. Εμείς τα ποτίζουμε. Δεν θέλω να σας πω, θα τα γράψουμε και στην εφημερίδα, θα συνεχίσουμε και στην εφημερίδα να γράφουμε για το πώς η αμαρτία, τα λέει και ο Άγιος Εφραίμ της Αριζόνας. Λένε γέροντας, εγώ τον λέω Άγιο, γιατί είναι Άγιος στις ψυχές μας, με πολλά θαύματα. Τι να σας πω. Έχουν έρθει αυτές τις μέρες μου τόσα και τόσα για τον Άγιο Εφραίμ. Τόσα και τόσα. Και ο φίλος μου, ένας φίλος μου, που έχει μια εικόνα και το καντιλάκι, μια φωτογραφία του γέροντα και το καντιλάκι, είδε θαύμα. Μπήκε να ανάψει το καντιλάκι και ευωδίαζε όλος ο τόπος. Και έτρεχαν δάκρυα. Μυρόβλιζε ο Άγιος. Δάκρυα από τα μάτια του. Δακρύζουν οι Άγιοι μας. Η Παναγία μας δακρύζει. Κανείς δεν παίρνει το μήνυμα. Ούτε η Εκκλησία το παίρνει. Οι θρησκευτικοί μας ηγέτες, οι ιερείς μας, δεν παίρνουν τα μηνύματα. Γιατί δακρύζουν οι εικόνες. Έρχονται μεγάλα, κακά και δεινά λόγω της αμετανοησίας. Οι Άγιοι μας προειδοποιούν. Η Παναγία μας κλαίει, μας προειδοποιεί. Ο γέροντας Εφραίμ στο μήνυμά του προς την πνευματική του κόρη παρουσιάστηκε πολύ λυπημένος και είπε ότι ο Χριστός είναι πάρα πολύ θυμωμένος με την πορεία του ανθρώπου σήμερα. Έχουμε φτάσει στα έσχατα σημεία και δεν απέχουμε πολύ από το σημείο που λέει ο ίδιος, άραγε όταν θα έρθω στον κόσμο θα βρω κάποιον να πιστεύει σε μένα. Θα μας δώσει όμως και άλλη ευκαιρία, γιατί ένας καλός ως κύριος του αμπελώνα θα καθαρίσει τον αμπελώνα του πολύ σύντομα. Θα έχουν να δουν πολλά τα μάτια μας, λέει ο γέροντας Βασίλειος ο Καυσοκαλυβίτης. Θα δούμε πολλά πράγματα τα οποία θα μας ξαφνιάζουν, θα είναι πρωτόγνωρα. Θα φύγουν πολλοί από μας. Ο Θεός καθαρίζει το χωραφάκι του, γιατί θέλει να λαμβάνει πάλι καρπούς. Εμείς δεν το καταλαβαίνουμε. Δεν καταλαβαίνουμε την αγάπη του Θεού που τρέφει προς τον άνθρωπο. Δεν καταλαβαίνουμε ότι πρέπει για να είμαστε ευτυχισμένοι να τηρούμε τις εντολές του. Δεν χρειάζεται τίποτε άλλο. Όταν τηρείς τις εντολές του Θεού δεν φοβάσαι. Δεν φοβάσαι, χριστιανέ μου και χριστιανοί μου. Ξέρετε, διάβαζα ένα καταπληκτικό βιβλίο, Λόγια Καρδιάς, που αναφέρεται σε μια πνευματική επίσης κόρη του Αγίου Εφραίμ και Αγία ψυχή. Η κάρα της ευωδιάζει. Γερόντισσα Μακρίνα, που ήταν στο μοναστήρι του γέροντα στο Βόλο, στην Πορταριά. Όταν έμεινε η γερόντισσα, έμεινε ορφανή από 8 χρονών, από μικρό, και είχε και το αδελφάκι της που ήταν πιο μικρό ακόμη. Και από πατέρα και από μάνα. Και προσπαθούσαν να δουν ποιος τους πηγαίνει τρόφιμα και τρώγανε. Όπως έλεγε η ίδια. Κάποιος τους πήγαινε και τους άφηνε τρόφιμα στην πόρτα του σπιτιού. Ποιος ήτανε άραγε? Ο Χριστός μας πήγαινε. Ο Χριστός θα μας φέρει και να φάμε και να πιούμε. Δεν χρειάζεται ούτε να αποθηκεύουμε, ούτε να κάνουμε τίποτα. Απλώς να ζούμε φυσιολογικά, και φυσιολογικά ζούμε όταν εκτελούμε τις εντολές του. Αυτή είναι η φύση. Όταν εφαρμόζουμε το λειτουργικό πλαίσιο που ο ίδιος ο Θεός έχει ορίσει για τον άνθρωπο. Όταν ζητήσουμε να είμαστε κοντά του, δεν μας στερεί τίποτα. Όπως δεν στέρισε στον Αδάμ που ήταν στον παράδεισο. Όλα τα είχε δικά του. Τα ζώα των υπάκουων, όλα. Η αγιότητα λοιπόν του βίου μας λείπει σήμερα. Και η αγιότητα, καλοί μου χριστιανοί και χριστιανές, δεν αφορά μόνο αυτούς που φορούν το ράσο και απομονώνονται για να αγιάσουν. Αφορά τον καθένα από μας. Να βάλουμε προτεραιότητα στη ζωή μας στην αγιότητα.
Και μη φοβάστε τίποτε. Όταν είστε κοντά στο Θεό, πυρηνικά να πέφτουν δίπλα σας, δεν θα σας αγγίξει τίποτε. Να ετοιμαζόμαστε, να είμαστε πανέτοιμοι κάθε στιγμή, γιατί μπορεί να φύγουμε. Μπορεί να μην ξημερώσουμε. Να αποφασίσει ο Θεός ότι είναι η καλύτερη στιγμή να μας πάρει. Να μας συμβεί κάτι. Πολλοί φοβούνται λοιπόν αυτή την πανδημία. Μα εκείνος αποφασίζει ποιοι θα φύγουν από την πανδημία και ποιοι όχι. Ο Θεός το αποφασίζει. Και βλέπετε έχουμε πόσα εκατομμύρια κρούσματα και έχουμε πολύ στο 1%, ούτε το 1% των θανάτων. Πολύ λιγότερος. Στο γενικό πλαίσιο. Άρα εκείνος αποφασίζει πώς θα φύγει ο καθένας. Εμείς πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Έφυγε και ένας Μητροπολίτης. Πιθανόν να φύγουν κι άλλοι. Πιθανόν να φύγει και ένα μεγάλο μέρος της ιεραρχίας. Δεν ξέρω. Αυτά τα αποφασίζει ο Θεός. Έχουν γίνει λάθη και στην ιεραρχία μας και στην εκκλησία μας. Μεγάλα λάθη. Και ο Θεός έχει στείλει τα μηνύματά του. Εμφανέστατα μηνύματα. Το ουκρανικό πρόβλημα, το ουκρανικό σχίσμα είναι ένα λάθος, ένα πρόβλημα το οποίο το έλυσαν λάθος. Γιατί οι θρησκευτικοί μας ηγέτες θέλησαν να βάλουν δίπλα στο ψεύδος την αλήθεια. Πιεζόμενοι από την Αμερική, από την Ουάσιγκτον, από τις πολιτικές καταστάσεις, πίεσαν και τον Πατριάρχη, ας μην το λέει. Τον πίεσαν πάρα πολύ, μέχρι που τον απείλησαν να φύγει από τη θέση του και ετοίμαζαν άλλον. Κοιτάξτε την περίοδο πριν αναγνωρίσει ακόμη τους Ουκρανούς, τι πιέσεις δέχτηκε το Πατριαρχείο. Πήρε και τα μηνύματα του Πατριαρχείου μας. Και ο Πατριάρχης ενέδωσε, έπεσε. Γιατί όποιος είναι μακράν του Θεού, τότε κυριαρχείται από κοσμικά φρονήματα. Και δυστυχώς αυτά τα κοσμικά φρονήματα είναι οι πηγές, είναι οι αιτίες των κακών. Η θρησκευτική ηγεσία της Εκκλησίας της Ελλάδος έχει πάρει πολλά μηνύματα και μεμονωμένα και στο σύνολό της. Και να προσέξει. Να προσέξει η θρησκευτική μας ηγεσία και τα άτομα. Οι ιεράρχες μας πρέπει να γυρίσουν σε μετάνοια, να αποκηρύξουν τους Ουκρανούς, τους σχισματικούς, τους αχυρωτώνητους. Είναι καιρός να τους αποκηρύξουν. Δεν είναι σωστοί, είναι λανθαμένοι, δεν έχουν χειροτονία. Είναι αναθεματισμένοι όπως λέμε στην Εκκλησία. Το ξέρουν, όλοι το ξέρουν. Σιωπούν όμως γιατί κλείνουν την κεφαλή προς τον Καίσαρα. Γιατί έτσι θέλει ο Καίσαρας. Είδατε ο Σόρος παρενέβη ακόμη και στον προϋπολογισμό της Ευρώπης για το 21 μέχρι λέει 27 και ζήτησε, επειδή έκαναν η Πολωνία και η Ουγγαρία άρχισαν βέτο στον προϋπολογισμό, ο Σόρος είπε να τιμωρηθούν αυτές οι χώρες και να μην πάρουν κονδύλια. Ξέρετε γιατί δεν θέλουν για το κράτος δικαίου, λέει. Ποιο είναι το κράτος δικαίου? Η αναγνώριση της ανομαλίας. Το άνοιγμα των συνόρων για να έρχονται αλόθρησκοι και να λιώνουν τα έθνη. Αυτό είναι το κράτος του δικαίου των Βρυξελών. Και παρενέβη ποιος? Ο Σόρος. Αυτός ο φιλάνθρωπος, ο μέγας φιλάνθρωπος, στον οποίον υποκλίνονται όλοι εδώ. Και τι είπε? Να εξαιρεθούν αυτές οι χώρες εάν δεν ανοίξουν τα σύνορά τους και δεν δεχτούν, δεν νομιμοποιήσουν την ανομαλία. Δεν θα πάρουν ούτε μία δραχμή, ούτε ένα ευρώ. Τις πιέζει λοιπόν και έδωσε το μήνυμά του. Τώρα φαίνεται ο Σόρος είναι και λίγο πιο ενδυναμωμένος, έτσι φαίνεται. Ανθρωπίνος, για το Θεό δεν είναι. Ένα έτσι να κάνει ο Θεός, έφυγε ο Σόρος.
Είδατε το Ροκφέλερ, ένας άλλος μεγιστάνας. Τον ένα το γιο του το κατασπάραξαν τα θηρία, τα άγρια θηρία, σε ένα σαφάρι που έκανε στην Αφρική. Ούτε τον βρήκανε καθόλου, ούτε τα κόκαλά του δεν βρήκανε. Και ο άλλος ο γιος του σκοτώθηκε την ημέρα των γενεθλίων του πατέρα του. Κοιτάξτε μηνύματα που δίνει ο Θεός. Την ημέρα που γιόρταζε, πήγε με το αεροπλάνο του να γιορτάσει τα γενέθλια του πατέρα του και πήγε να επιστρέψει, δεν απογειώθηκε ποτέ, αλλά σκοτώθηκε κατά την απογείωση. Και ο πατέρας δεν το πήρε το μήνυμα. Ούτε οι μεγιστάνες το παίρνουν, γιατί είναι σκληρές οι καρδιές του σαν του Φαραώ. Και εμείς έχουμε σκληρές καρδιές. Οι αρχιερείς μας δεν καταλαβαίνουν. Προσφάτως πήραν πολλά μηνύματα. Πολλά μηνύματα. Και εύχομαι να μην επαληθευτεί η ρίση που μου μετέφερε ένας φίλος και είναι ενός γέροντα, ότι η σύνοδος αυτή, η Ιερά Σύνοδος, έχει διαγραφεί από τον ουρανό. Ξέρετε τι σημαίνει να διαγραφείς από τον ουρανό? Δεν θέλω να το πιστέψω. Δεν θέλω να το πιστέψω. Μετάνοια καλοί μου ιεράρχες, μετάνοια καλοί μου ιερείς. Μην αφήσετε τις εκκλησίες κλειστές. Και ξέρετε κάτι, σε μια εκκλησία εδώ στην Ελλάδα πήγαν κρυφά οι πιστοί να συμμετάσχουν στη Θεία Λειτουργία. Δεν ήταν πολλοί, 10-15 άτομα ήταν. Και η ασφάλεια τους έπιασε, λέει, από τα κινητά τους, είχαν τα κινητά μαζί και κατάλαβαν ότι εκεί γίνεται συνοστισμός και πήγαν και επέβαλαν τα πρόστιμα. Αλλά πρόστιμα στους οπαδούς του Κομμουνιστικού Κόμματος δεν επέβαλαν και εκεί έκρουσε πρίμα ο Χρυσοχοΐδης, ο γενναίος αυτός υπουργός. Οι πολίτες να μην πηγαίνουν ούτε σε λιτανίες. Είδατε ότι το ΚΚΕ έκανε λιτανία μέσα σε εισαγωγικά αντίδρασης προς την κυβέρνηση για να τιμήσει, λέει, το Πολυτεχνείο. Με αποστάσεις, με απόλυτη τάξη. Εμείς γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε λιτανίες, χριστιανοί μου, τις εικόνες? Γιατί δεν θέλει έξω από εδώ. Εμείς τα όπλα μας γιατί δεν τα βγάζουμε έξω να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση? Γιατί θα μας κατηγορήσουν αν βγάλουμε μια εικόνα θαυματουργική και κάνουμε τη λιτανία? Θα μας κατηγορήσουν οι κοσμικοί, όπως κατηγορούσαν τον Νόε. Έκαναν οι Αγιορείτες λιτανία και έγιναν πρώτο θέμα. Έγιναν πρώτο θέμα. Άρχισαν να σχολιάζουν το βατοπέδι, το έχουν άχτη το βατοπέδι, πολλοί. Αυτοί οι πονηροί εκεί από τη Δύση το έχουν μεγάλο άχτη το βατοπέδι. Και μόλις κάνει κάτι το βατοπέδι, αμέσως όλοι να το πυροβολήσουν. Τι έκανε? Λιτανία. Δέηση στο Θεό για να φύγει η πανδημία. Πω τι μεγάλο κακό. Δεν φορούσαν, λέει, μάσκες. Τι λέτε βρε? Να μην χρησιμοποιήσω καμιά κουβέντα. Τι λέτε βρε αθεόφοβοι? Είπε, λέει, και αυτός ένας τηλεπαρουσιαστής, ο Ευαγγελάτος, σχολίασε και τα δάκρυα της Παναγίας. Δεν είναι ανάγκη, λέει, να κλαίει η Παναγία για να πιστέψουμε. Ακούστε. Σας είπα και άλλη φορά. Νηστεία είναι να κλείσετε τις τηλεοράσεις έστω και 3 μέρες. Τότε όλοι, να ξέρετε, άμα γίνει αυτό ομαδικά από τους χριστιανούς, που είναι η πλειονότητα, και κλείσουμε τις τηλεοράσεις και πάρουμε ένα βιβλίο στα χέρια μας να διαβάσουμε, πάρουμε το ψαλτήριο, αμέσως θα αλλάξουν τα πράγματα. Αλλά γιατί δεν το κάνουν οι χριστιανοί? Έχουμε τρόπους αντίδρασης. Ένας τρόπος είναι να κλείσουμε τις τηλεοράσεις 3 φορές. Αυτή είναι η νηστεία. Γιατί τι μας παρουσιάζουν από την τηλεόραση?
φόνους, μοιχείες, πορνίες, καταστροφές, όλα τα επιτεύγματα του έξω από εδώ. Και τι, διδασκόμαστε κάτι από την τηλεόραση, μας ενημερώνουν γιατί, για την καταστροφή. Τα θέματα της καταστροφής θα τα μάθουμε. Είδατε για τον καιρό, μας φοβίζουν και εκεί. Αλλά τι έλεγε ο Άγιος Παΐσιος. Ο Άγιος Παΐσιος, καλοί μου χριστιανοί, έλεγε ότι έχουμε εθιστεί οι άνθρωποι να κοιτάμε τα καιρικά φαινόμενα για να δούμε τι καιρό θα κάνει. Και έλεγε και συμβούλευε τους πιστούς να μην κοιτάμε τον καιρό. Να μην βλέπουμε τα καιρικά φαινόμενα, αλλά να κοιτάμε τον Χριστό. Κοιτάμε την προσευχή και το πώς θα έρθουμε πιο κοντά στο Χριστό. Διάβαζα ένα καταπληκτικό κείμενο του υμνογράφου, καθηγητή και εκλεκτού φίλου του Χαράλαμπου του Μπούσια για τον πατέρα Ευσέβιο το Βίτη. Πολύ όμορφο κείμενο. Είχε πάει, λέει, μια κοπέλα πολύ φορτωμένη, με πολύ βάρος, να δει το γέροντα. Ήταν εδώ στο Κρυονέρι. Ο γέροντας προείδε ότι θα ανέβαινε, είχε ετοιμάσει τραπέζι για 2 άτομα και ετοιμάστηκε να την υποδεχτεί. Πήγε η καλή γυναίκα αυτή, πάρα πολύ φορτωμένη, ψυχικά ταλαιπωρημένη. Εξομολογήθηκε στο γέροντα, ένιωσε πιο ανάλαφρη, έβγαλε ένα μεγάλο βάρος από πάνω της και κάθισαν να φάνε. Καθώς κοιτούσε όλα αυτά, δεν ήταν, ήξερε και το όνομά της ο γέροντας, ενώ δεν την ήξερε από πριν. Την υποδέχτηκε με το όνομά της. Και ενώ τρώγανε και κοιτούσε το δάσος, έλεγε, είχε μια επιθυμία να δει αυτό το δάσος, τα δέντρα εκεί και χιονισμένα. Την επιθυμία αυτή την έπιασε ο γέροντας, γιατί ο Άγιος συλλαμβάνει τις σκέψεις. Ο διάβολος δεν μπορεί να πιάσει το μυαλό. Γι' αυτό προσπαθεί με τα τσιπάκια, με τα εμβόλια που θα κάνουν και τα λοιπά να μας ελέγξει. Δεν μπορεί. Και έλεγε πώς θα είναι χιονισμένα. Καλοκαίρι ήταν. Και έκανε προσευχή ο γέροντας μυστικά. Και άρχισαν τοπικά στην περιοχή να πέφτουν νυφάδες χιονιού. Και μια άσπρη περιοχή από χιόνι, άσπρισαν τα δέντρα και έμεινε έκθαμβη η κοπέλα. Άρα ο Θεός τα κάνει όλα, μην κοιτάτε τον καιρό. Να κοιτάτε την αγιότητα του βίου. Αυτό είναι που μετράει περισσότερο. Την αγιότητα την προσωπική, να είμαστε ειλικρινείς απέναντι στη σύζυγό μας ή και οι γυναίκες στο σύζυγό τους. Να μην έχουν κρυφά. Να δείχνουν απόλυτη εμπιστοσύνη ο ένας στον άλλον και να έχουν αγάπη μεταξύ τους. Ο ένας να στηρίζει τον άλλον. Πολλά γίνονται μέσα. Πειρασμικά. Πειράζονται οι οικογένειες χριστιανικές. Θέλει προσευχή. Προσευχή, προσευχή. Είναι μεγάλο πράγμα σήμερα να νιώθω άλλος την αγάπη. Βλέπετε τα ζωντανά, τα ζωάκια, τα χαϊδεύεις λίγο και εκείνα δίνονται εξ ολοκλήρου. Ή τους δίνεις να φάνε και σε ακολουθούν. Πόσο τον άνθρωπο πρέπει να συμπεριφερόμαστε έτσι. Μην αγαπάμε επιδιώκοντας ή αποβλέποντας σε ανταλλάγματα. Γιατί αγαπάμε κάποιον και επιζητούμε να πάρουμε αγάπη από αυτόν. Να αγαπάμε ανιδιοτελώς. Να κοιτάμε να είμαστε στον ουρανό. Εντάξει. Όχι στη γη. Και όταν είμαστε για τον ουρανό, τότε θα είμαστε τέλειοι στη γη.
θα κάνουμε θαύματα. Μας τρομοκρατούνε. Οι Άγιοι, λέει, οι προφητείες, τρομολαγνία μιλάνε. Όχι, μας προειδοποιούν οι προφητείες. Μας προειδοποιούν ότι έχουμε πάρει στραβό δρόμο. Και προσέξτε, αν ακολουθήσετε αυτό το δρόμο, μας λένε πιο κάτω έχει ένα λάκκο μεγάλο και θα πέστε μέσα. Αυτό λένε οι προφητείες. Αν ξανασυνεχίσετε και πέσετε μέσα και δεν ακούσετε, πιο κάτω έχει μεγαλύτερο λάκκο. Γι' αυτό μην πάρετε αυτό το δρόμο. Εμείς δυστυχώς αυτό το δρόμο παίρνουμε. Το δρόμο της αμετανοησίας. Το δρόμο των παθών. Του εγωισμού. Όλων αυτών που δυσαρεστούν το Θεό. Καλές μου χριστιανές και καλοί μου χριστιανοί. Είναι καιρός μετανοίας. Προσέξτε, πάλι θα το πω. Ο γέροντας Ιάκωβος, ο Άγιος Ιάκωβος, ο Τσαλίκης, άνοιγε τον ουρανό, μόλις σήκωνε τα χέρια σε προσευχή. Και ο Χριστός έλεγε, τι θέλει το παιδί μου? Και έλεγε, Χριστέ μου, θέλω να κάνεις καλά αυτό το παιδί που ήρθε εδώ και έχει δαιμόνιο. Αμέσως γινόταν. Τι άλλο θέλει το παιδί μου? Ένας πατέρας όταν έχει ένα τέτοιο παιδί δεν ανοίγει η καρδιά του και θέλει να τα δώσει όλα. Πώς νιώθει ένας πατέρας για τα παιδιά? Δεν σας αγαπούν τα παιδιά? Επαναστατούν και φεύγουν? Εσείς φταίτε, όχι τα παιδιά. Όταν πούμε ότι εμείς φταίμε για το κατάντημα των παιδιών, τότε έρχεται ο Θεός και διορθώνει το πρόβλημα. Γιατί τον πειρασμό τον έχει δώσει για να διορθώσει εμάς. Θα δείτε πώς θα φτιάξουν όλα όταν έχουμε προσευχή μέσα στο σπίτι. Εκκλησία είναι το σπίτι μας, χριστιανοί. Εκκλησία είναι. Άρα πρέπει με ευλάβεια να είμαστε μέσα σε αυτό το σπίτι. Να είμαστε άνετοι, αλλά να είμαστε ευλαβείς, να το σεβόμαστε. Και ξέρετε τι σημαίνει σεβασμός? Δεν χωράει μέσα στο σπίτι αμαρτία. Πολλοί με ρωτούν λοιπόν, χριστιανοί, να έρθουμε σε ένα άλλο θέμα επίκαιρο για το εμβόλιο. Τι θα κάνουμε με το εμβόλιο? Μα τα έχει πει ο Άγιος Παΐσιος, γιατί να σας τα πω εγώ? Θέλετε να τα ακούτε από μένα? Δεν είμαι τίποτα εγώ να τα πω. Εκείνος τα έχει πει. Έχουν γραφτεί σε βιβλία. Τα λένε τα πνευματικά παιδιά του. Ο πατήρ Ευθύμιος είναι κάθετος στα θέματα αυτά. Έχει βγάλει και ανακοίνωση. Τα είπε και στον Γιόρδα που πήγε και τον επισκέφτηκε. Σε ήχο βαρύ. Με ευγένεια, αλλά σε ήχο βαρύ. Ξέρουν οι ψάλτες ποιος είναι ο ήχος ο βαρύς. Αλλά δεν έλειπε η ευγένεια. Είπε λοιπόν τις θέσεις της αγιότητος, τις θέσεις του Θεού. Όταν προσδοκούμε ότι θα μας δώσει το εμβόλιο, τότε είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Θα σας πω κάτι που μου στείλε ο φίλος μου ο Γιάννης, από την Καρδίτσα, για να το καταλάβετε. Πριν από μερικές δεκαετίες στο Άγιο Όρος είχαν φανερωθεί λύκοι και η αγέλη των λύκων είχε εξαπλωθεί σε όλο το Άγιο Όρος και συνιστούσαν απειλή πλέον και για τους μοναχούς και για τους προσκυνητές, μέχρι που το θέμα απασχόλησε και την Ιερά Επιστασία.
και είχαν αποφασίσει να ζητήσουν να επιτραπεί το κυνήγι των λύκων, να έρθουν κυνηγοί δηλαδή και να τους σκοτώσουν. Κάποιος από τους μοναχούς εκεί που έπαιρνε μέρος, τους αντιπροσώπους που έπαιρνε μέρος στην Ιερά Επιστασία, πήγε και εξήγησε και είπε στον Άγιο Παΐσιο τότε στην Παναγούδα ότι συζητήθηκε και αυτό το θέμα και αποφασίσαν να φέρουν κυνηγούς για να σκοτώσουν τους λύκους. Ο γέροντας παραξενεύτηκε και λέει αρκεί μισή ώρα προσευχής για να φύγουν οι λύκοι. Δεν τον κατάλαβε κανείς εξ αυτών που τον είχαν επισκεφτεί. Τι εννοούσε ο γέροντας. Μετά από μια εβδομάδα ένας ιός χτύπησε την αγέλη των λύκων και δεν πήγαινε σε άλλα τα ζώα, μόνο στους λύκους. Και εξολοθρεύτηκαν όλοι οι λύκοι στο Άγιο Όρος. Και δεν υπάρχουν σήμερα λύκοι. Θα μου πείτε έχει τσακάλια. Και τα τσακάλια χρειάζονται, αλλά και αυτά αν μεγαλώσει η αγέλη πάλι με προσευχή θα φύγουν. Βλέπετε ο Θεός πως λειτουργεί και πως ακούει. Έδωσε ένα μικρόβιο ειδικά στους λύκους και τους εξολόθρευσε. Αρρώστηναν λέει και πέθαναν μόνοι τους. Λοιπόν, πώς έχουν αντιμετωπιστεί οι πανδημίες. Άκουσα έναν ιερέα που έλεγε τις προάλλες, φοβισμένο ιερέα, κοσμικό ιερέα, που έλεγε τις προάλλες ότι πρέπει να προφυλασσόμαστε και να παίρνουμε τα μέτρα μας, γιατί και έφερε ως παράδειγμα τον Άγιο Παχώμιο που κόλλησαν τότε από χολέρα στο μοναστήρι και πέθανε από τη χολέρα. Και αυτός και αρκετοί πατέρες του μοναστηριού. Ποια ήταν όμως, ξέχασε να μας πει αυτός ο ιερέας στο κήρυγμά του, ότι ο Παχώμιος έγινε Άγιος. Γιατί δεν έπαψε τη Θεία Κοινωνία, δεν σταμάτησε η Θεία Κοινωνία, κοινωνούσε και σήμερα είναι ο Άγιος Παχώμιος. Και οι πατέρες αγίασαν, γιατί πάνω απ' όλα είχαν τον Χριστό. Δεν είχαν τον Υιό με γιώτα. Είχαν τον Υιό του Θεού. Βέβαια, αν έπαιρναν μέτρα, μπορούσαν να ζούσαν μέχρι σήμερα, ήθελε να μας πει ο ιερέας. Από τους πρώτους αιώνες δηλαδή θα ζούσαν κάνα 2.000 χρόνια ακόμα. Να δείτε πώς τα φέρνει ο καθένας για να εξισορροπήσει τους φόβους τους προσωπικούς. Εάν λοιπόν έχει αποφασίσει ο Θεός να φύγουμε με αυτόν τον ιό που κυκλοφορεί, θα φύγουμε ακόμη και να κρυφτούμε κάτω από τις ντουλάπες και κάτω από τα κρεβάτια. Θα μας βρει ο ιός. Εάν έχει αποφασίσει να φύγουμε με άλλο τρόπο, θα φύγουμε με άλλο τρόπο. Γι' αυτό οι χριστιανοί δεν πρέπει να ανησυχούμε. Πρέπει να έχουμε προσιλωμένα τα μάτια στον ουρανό και να προσευχόμαστε. Πώς εξαφανίστηκαν οι άλλες ασθένειες. Έφυγε ξαφνικά, λέει, η ισπανική γρίπη από το Αγρίνιο. Πώς? Με την εικόνα της Παναγιάς. Εμείς, ο Θεός τι θέλει? Να επιστρέψουμε στον δρόμο που Εκείνος έχει ορίσει για να είμαστε ευτυχισμένοι. Εμείς όμως συνεχίζουμε στον κατήφορο. Σε αυτόν που έχουμε εκεί στο σκοτάδι μέσα. Αυτόν έχουμε επιλέξει και γι' αυτό πάνε όλα στραβά. Και οι γέροντες μας προειδοποιούν, όπως είπα και προηγουμένως, με τις προφητείες, ότι έρχονται πράγματα περίεργα. Φοβερά και δεινά πολλά σε αυτό το δρόμο που ακολουθούμε. Και λέει, σταματήστε να πηγαίνετε προς τα εκεί. Γυρίστε πλέον. Αλλάξτε ρότα. Κίνδυνος θάνατος είναι αυτός ο δρόμος της αματανοησίας. Γυρίστε στο δρόμο της μετανοίας. Αλλά πού να πούμε, μετά ο Θεός φταίει. Ο Θεός μας προειδοποιεί μέσα από τα στόματα των Αγίων. Μας τα είπε ο Άγιος Εφραίμ σε αυτή την πνευματική του κόρη. Ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα τα είπε. Είναι πολύ θυμωμένος ο Χριστός. Θα δείτε φοβερά πράγματα. Και μάλιστα μιλούσε για την Αμερική. Θα σας πω ότι η θάλασσα, έχει πει κάποια στιγμή ο γέροντας,
Ο Ειρηνικός ωκεανός θα φτάσει, λέει, μέχρι 200 μέτρα από το μοναστήρι. Το μοναστήρι είναι στην Αριζόνα. Φανταστείτε ολόκληρες πολιτείες. Θα βυθιστούν. Από τι? Λόγω της αμετανοησίας. Η Αμερική είναι η Βαβυλώνα. Και θα γίνει μερική, λέει ο Άγιος Βασίλειος, ο Καυσοκαλυβίτης. Και μάλιστα ο γέροντας Βασίλειος ο Καυσοκαλυβίτης τον Οκτώβριο, αν δεν κάνω λάθος, του 2009 είπε το εξής: όσοι προδίδουν την Ορθοδοξία, μιλώντας για τους επισκόπους, θα φύγουν από ασθένειες, φοβερές ασθένειες. Χτύπησε το καμπανάκι. Άκουσε κανείς? Χρειάζεται λοιπόν, καλοί μου χριστιανοί, να λαμβάνουμε τα μηνύματα που μας στέλνει ο Θεός. Και είναι πολλά αυτά τα μηνύματα. Και να αρχίζουμε να αλλάξουμε τακτική και δρόμο. Και να ξέρουν οι επίσκοποι, ο Θεός τους λογαριάζει ως κυβερνήτες στη γη. Δεν λογαριάζει τους πολιτικούς άρχοντες. Αυτοί ο κόσμος τους λογαριάζει. Ο Θεός έχει βάλει κυβερνήτες στους ιεράρχες. Και ποιοι είναι οι κυβερνήτες? Να μας βάλουν στο δρόμο του Θεού. Αυτή είναι η αποστολή τους. Και ο ιερέας στην ενορία αυτή την αποστολή έχει. Να σώσει τις ψυχές που του έχει δώσει ο Θεός. Επίσκοπος είναι ο ιερέας στην ενορία του. Να μην τα ξεχνάμε αυτά, χριστιανοί. Ξέρετε, έχουμε παρεκκλίνει. Καταργήσαμε την παρέλαση της 28 Οκτωβρίου. Αλλά για το Πολυτεχνείο, παρά τα μέτρα και τις αστυνομεύσεις, έγιναν οι παρελάσεις. Γιατί εκείνοι δεν ήταν ήρωες που έδωσαν το αίμα τους? 25 Μαρτίου οι αγωνιστές του 1821 δεν αγωνίστηκαν για του Χριστού την πίστη την Αγία? Τα ξεχάσαμε αυτά τα καταργήσαμε και ξαφνικά όλα έμειναν για το Πολυτεχνείο. Δεν αντιλέγω. Ούτε τα βάζουμε το Πολυτεχνείο. Αλλά γιατί να υποβαθμιστούν οι εθνικές μας εορτές? Και βλέπετε και οι δάσκαλοι, αντί να τονίζουν, να τονώνουν τα παιδιά με το πνεύμα του 21 που λέγαμε, με αυτή την αγνή πίστη, με αυτό τον ηρωισμό, τους λένε άλλες βλακίες, τα οποία τους διοχετεύει το Ινστιτούτο, το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο. Δυστυχώς δεν πάμε καλά. Και δεν πάμε καλά και γι' αυτό έχουμε αυξημένα τα προβλήματα στη γειτονιά μας. Όταν δεν φεύγεις από το δρόμο του Θεού, τότε είσαι έρμεος σε κάθε κίνδυνο που παραμονεύει και καιροφυλαχτεί να σε καταπιεί. Όποιος φεύγει από την προστασία και την ασφάλεια του Θεού, αυτά παθαίνει. Ο Θεός θωρακίζει. Και χριστιανοί μου, θωρακίστε τα σπίτια σας, βάλτε σταυρούς στα παράθυρα, στις πόρτες, με το ευχέλαιο, με το λαδάκι του Θεού. Αφιερώστε το σπίτι και να το προστατεύσετε σε έναν Άγιο. Όχι για να μείνετε εσάι, τύχη είναι. Και να στα πάρει ο Θεός δεν έγινε τίποτα. Εκείνος αποφασίζει το πώς θα πορευτεί κάθε άνθρωπος στο δρόμο της σωτηρίας. Βλέπουμε τον Ιώβ, ο Πάμπλουτος της εποχής, ο Ρότσιλ της εποχής εκείνης, αλλά είχε το Θεό. Ο Ρότσιλ δεν είχε άλλον Θεό. Έχει ένα ψεύτικο Θεό, τον έξω από εδώ, ένα δημιούργημα. Ο Ιώβ είχε το Θεό, του τα πήρε όλα ο Θεός. Δεν σταμάτησε όμως να τον δοξάζει. Θέλει ειλικρίνεια ο Θεός απέναντι. Δεν θέλει να υποφέρουν τα παιδιά του.
Σου λέει έλα εδώ σε μένα για να μην υποφέρεις. Ακολούθησε αυτά που έχω πει και δεν θα υποφέρεις. Αλλά εμείς ούτε τα ακολουθούμε, ούτε θέλουμε να τα ακολουθήσουμε και όχι μόνο αυτό, τα πολεμάμε κιόλας. Πριν από τα Σόδομα και τα Γόμορα είχαν πάρει τα μηνύματα οι κάτοικοι της περιοχής. Μέσα από καταστροφές, φυσικές καταστροφές, ασθένειες, 1002. Κανένας δεν ξύπνησε. Και ήρθε η τελική καταστροφή για να καθαρίσει ο τόπος. Πάμε στην εποχή του Νόε. Έχουμε παραδείγματα πάρα πολλά. Πάμε στην εποχή λοιπόν του Νόε. Τι βλέπουμε εκεί? Ίδια κατάσταση. Κορόιδευαν τον Νόε που έφτιαχνε αυτό το υπεροκειάνιο για την εποχή εκείνη, την Κιβωτό της Διαθήκης, δηλαδή την Κιβωτό. Και έβαλε μέσα ο Θεός εναπόθησε όλα τα ζώα και τους ανθρώπους του Νόε που πίστευαν σε αυτό. Και μετά ήρθε ο κατακλυσμός. Μετά κατάλαβε ο κόσμος όταν καταστραφότανε, όταν καθάριζε τότε. Και τώρα ο Θεός τα ίδια μηνύματα μας δίνει. Τι περιμένετε? Βγήκε ο Κίσιγκερ προχθές από κοσμικό πεδίο, από κοσμικό επίπεδο και είπε ότι θα έχουμε τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ό,τι έχει πει αυτός από κοσμικά γίνεται. Ξέρετε πότε θα σταματήσει ο Τρίτος Παγκόσμιος και δεν θα γίνει? Όταν μετανοήσει ο κόσμος. Αλλά ποιο για μετάνοια? Σε κοροϊδεύουν. Γραφικό σε λένε. Τρελός σε λένε. Το να αγαπάς σήμερα είσαι τρελός. Το να μισείς είσαι όπως λέμε. Είσαι μέσα στα πράγματα. Το να κατηγορείς και να συκοφαντείς τον άλλον, πάλι μέσα στα πράγματα είσαι. Λοιπόν, καλοί μου χριστιανοί, καλές μου χριστιανές, κοντά στο Χριστό. Να δούμε τα παραδείγματα του παρελθόντος και να μας γίνουν μαθήματα. Ρωτούν πολλοί από το εξωτερικό, από τη Γερμανία, από την Αμερική, τι θα κάνουν όταν αρχίσουν τα γεγονότα. Τα βλέπουν οι άνθρωποι. Ο πιστός τα βλέπει ότι έχουν αρχίσει τα γεγονότα. Θα τους ενημερώσει ο Θεός. Θα τους ενημερώσει. Και θα είναι κοντά στο Θεό. Μην λογαριάσουν περιουσίες. Είδατε ένα τσάκ κάνει ο Θεός και τα γκρεμίζει. Όταν αφήνει την προστασία του. Η Κρήτη. Από τι ταλαιπωρείται η Κρήτη, χριστιανοί μου, σήμερα? Σεισμοί, καταποντισμοί, πλημμύρες, φωτιές. Ακόμη και χιόνι έριξε στην Νότια Κρήτη που είχε 50 χρόνια να ρίξει. Και τους έκαψε εκεί, λέει, τα αγροτικά τους προϊόντα, λέει, καταστράφηκαν όλα. Από τι? Από το κολυμπάρι. Οι επίσκοποι της Κρήτης ας μην γελάνε και το περιφρονούνε. Το κολυμπάρι ήταν η αιτία του κακού. Και σχετικά όχι το κολυμπάρι σαν κτίριο, ή σαν πόλη, η σύνοδος που έγινε εκεί. Η σύνοδος του κολυμπαρίου ήταν η αιτία. Είναι η αιτία των δεινών στην Κρήτη. Και ο Θεός τι ζητάει πλέον? Επιστροφή σε Αυτόν. Για να μην έχουν χειρότερα. Πέσανε γεωφύρια, έγιναν σεισμοί. Ας μην τα ξεχνάμε. Πλημμύρες και πρόσφατες πλημμύρες τώρα. Γιατί? Δεν αναρωτιέστε. Γιατί χάλασε η Χαλκίδα? Λαγκαδάς γιατί βούλιαξε? Γιατί κάηκε το μοναστήρι της Βαρνάκοβας? Γιατί κοιμήθηκε αμέσως μετά από μια πράξη ο Μητροπολίτης Φθιώτιδος, ο Νικόλαος? Λίγες μέρες μετά, λίγες εβδομάδες, μέρες μετά το εγκόλπιο που έδωσε σε έναν της σχισματικής εκκλησίας. Έλληνα. Ξυπνήστε, μας λέει ο Θεός. Μας δίνει σημάδια, ξυπνήστε, μας ταρακουνάει. Δεν θέλω να πω περισσότερο. Σας είπα και στην αρχή, μακάρι να μην επαληθευτεί αυτό που έμαθα, ότι η σύνοδος διαγράφτηκε από τον ουρανό. Στην Αμερική
όπως πάνε τα πράγματα, θα έχουμε εμφύλιο. Και ξέρετε εκεί η διαφορά ποια είναι? Είναι οπλισμένες και οι δυο πλευρές. Έχουν όπλα. Και η μία πλευρά θα αμφισβητεί την άλλη. Ακόμη και να επικρατήσει ο Biden ή ο Τραμπ, τώρα ο ένας θα αμφισβητεί τον άλλον και θα έχουμε συγκρούσεις, αμφιταλαντεύσεις. Δεν θα μπορούν να ελεγχτούν, γιατί είναι συμφέροντα εκεί. Θα τους κάνει ο κορονοϊός που τους έδωσε ο Θεός, τους το έδωσε ως τελευταία δυνατότητα μετανοίας. Και ποιος θα το πιάσει όμως? Οι πατέρες στην Αμερική κάτι περιμένουν. Κάνουν, λέει, τριήμερο νηστείας. Ξέρετε τι είναι το τριήμερο? Σε όλα τα μοναστήρια του Γέροντα Εφραίμ στην Αμερική. Γιατί? Τι περιμένουν? Ξέρετε τι είναι το τριήμερο? Όταν αρχίζει η Σαρακοστή, τότε οι μοναχοί παρακολουθούν τις ακολουθίες, δεν υπάρχουν τράπεζες, ούτε νερό δεν πίνουν, επί 3 μέρες. Ούτε στην τράπεζα πλησιάζει, είναι κλειστά οι τράπεζες και έχουν την προσευχή και τις ακολουθίες. Προσευχή και ακολουθίες, ούτε νερό. Νηστεύουν, απέχουν απ' όλα και εντείνουν εκείνο το διάστημα την προσευχή τους. Αυτό το τριήμερο ακριβώς κάνουν και οι πατέρες και οι μοναχές στα μοναστήρια του Γέροντα Εφραίμ στην Αμερική. Πρέπει να καταλάβουμε γιατί το κάνουν. Τι περιμένουν? Χριστιανοί μου, δεν έχουμε περιθώρια πολλά. Χθες έπρεπε να μετανοήσουμε. Χθες έπρεπε να αλλάξουμε όλα αυτά που βλέπουμε. Δεν θέλω να σας πω τίποτα άλλο. Θέλω μόνο να τελειώσουμε ένα ευχάριστο έτσι, μια ευχάριστη νότα και να σας αφήσω δείχνοντας είδαμε το σήμα που έβγαλε αυτή η περιβόητη επιτροπή για τους εορτασμούς των 200 χρόνων, συμπλήρωση 200 χρόνων από την Επανάσταση του 1821. Έχει ένα σήμα που μοιάζει σαν κασκόλ και έχει ένα. Δεν ξέρω από πού το βρήκανε. Εμείς σκεφτήκαμε να κάνουμε κάτι άλλο. Να βγάλουμε ένα σήμα που να έχει τα σύμβολα του αγώνα τότε. Και αυτό το σήμα που βγάλαμε ένα συλλεκτικό κόσμημα. Και για να μας θυμίσει τον αγώνα και τον ηρωισμό των προγόνων μας. Είναι αυτό. Έχει την πρώτη σημαία με το σταυρό, το σπαθί και το όπλο. Δεν ξέρω να το φέρω πιο μπροστά, Γιώργο. Φαίνεται? Από τη μία όψη. Είναι αυτό. Και από την άλλη έχει τις δάφνες και λέει 1821-2021. 200 χρόνια. Και το κάναμε αυτό το σήμα, αυτό το συλλεκτικό κόσμημα, για να το χρησιμοποιήσουν οι χριστιανοί για φλουρί της Βασιλόπιτας και όχι μόνο, αλλά να το φέρουν και το 2021 πάνω τους, για να θυμούνται τον ηρωισμό των προγόνων μας, των αγωνιστών, που έδωσαν, θυσιάστηκαν για να αναπνέουμε εμείς τον αέρα της ελευθερίας, τον οποίο σήμερα βέβαια μας τον έχουν στερήσει και αυτό, αφού μας έχουν βάλει τις μάσχες. Θα μας δείχνει τη βαθιά πίστη που πρέπει να έχει ο καθένας προς τον Κύριο Ιησού Χριστό. Γιατί για του Χριστού την πίστη την Αγία αγωνιζόντουσαν αυτοί, οι πρόγονοί μας, και αυτός ο αγώνας έφερε της πατρίδος στην ελευθερία. Τα έφτιαξε έτσι ο Θεούλης και πήραμε της πατρίδος στην ελευθερία. Αλλά ακόμη είμαστε στο ψευτορωμαϊκό. Θα έρθει η πραγματική ελευθερία. Περιμένουν, λέει, το Μεσσία τους.
αυτή τη χρονιά οι Εβραίοι. Αλλά δεν τον περιμένουν μόνο οι Εβραίοι. Είδα κάποιες διαφημίσεις από τη Σουηδία πάνω σε φορτηγά εκεί και της Γερμανίας διαφημίσεις, περιμένουν και οι μουσουλμάνοι έναν Μεσσία. Αυτή τη χρονιά ακριβώς. Αντί όμως για το Μεσσία τους, άλλα σχέδια έχει ο Θεός. Είναι καλά τα νέα. Αρκεί να μετανιώσουμε εμείς. Είναι καλά τα νέα, χριστιανοί. Να είμαστε κοντά στο Θεό, να είμαστε χαρούμενοι, να είμαστε ευτυχείς, ακολουθώντας το θέλημά Του. Έρχονται καλά νέα. Αλλά θα περάσουμε μέσα από δυσκολίες για να τα ζήσουμε αυτά. Ο Άγιος Παΐσιος τα έχει περιγράψει. Ανά 100 μέτρα, λέει, θα έχει προσκυνητάρια και εκκλησίες. Και τα φορτηγά θα έχουν Αγίους πάνω, μορφές Αγίων. Έρχονται πολύ καλές μέρες, αρκεί να είμαστε κοντά στο Χριστό. Θα περάσουμε από οικαιώνα δυσκολιών πολύ γρήγορα, θα τρίβουμε τα μάτια μας με αυτά που θα δούμε, αλλά να ξέρετε ότι έρχονται καλές ημέρες. Να μην φοβόσαστε. Να είσαστε κοντά στο Χριστό. Εύχομαι να είστε ευλογημένοι όλοι στα σπιτικά σας, στις οικογένειές σας. Να είσαστε μια αγκαλιά με τα παιδιά σας. Και κυρίως να προσεύχεστε στο Θεό για τη χώρα μας, να μας ελευθερώσει από το ψευτορωμαϊκό και από τις αρρώστιες, τις οποίες δημιουργεί η αποστασία μας. Να είστε λοιπόν όλοι καλά. Να είστε όλοι ευλογημένοι. Για ποιον χτυπάει καμπάνα. Επιμέλεια παραγωγή Διονύσης Μακρύς.